Κάποιοι συνδυασμοί τροφών δεν είναι απλά νόστιμοι, είναι και πολύ πιο ωφέλιμοι από όσο φαντάζεσαι. Στην πραγματικότητα, όταν τρως τις σωστές τροφές μαζί, ο οργανισμός σου μπορεί να απορροφήσει περισσότερα θρεπτικά συστατικά και να πάρει περισσότερη ενέργεια. Δηλαδή, δεν έχει σημασία μόνο τι τρως, αλλά και πώς το συνδυάζεις. Στο βίντεο αυτό θα δούμε 13 έξυπνους συνδυασμούς τροφών που αξίζει να βάλεις στη διατροφή σου. Απλή, καθημερινή, αλλά με πραγματικό όφελος για τον οργανισμό. 1. Μήλο με φυστικό βούτυρο. Αυτός ο συνδυασμός φαίνεται απλός, αλλά στην πραγματικότητα κάνει εξαιρετική δουλειά στον οργανισμό. Το μήλο σου δίνει φυσικά σάκχαρα και φυτικές ίνες, δηλαδή άμεση ενέργεια αλλά και καλύτερη πέψη. Από την άλλη, το φυστικό βούτυρο προσθέτει καλά λιπαρά και πρωτεΐνη. Και εδώ είναι το κλειδί. Όταν τα συνδυάζεις, η απορρόφηση της ζάχαρης γίνεται πιο αργά. Αυτό σημαίνει πιο σταθερά επίπεδα ενέργειας και χωρίς απότομα σκαμπανεβάσματα στο σάκχαρο. Με απλά λόγια, δεν θα πεινάσεις μετά από λίγο και δεν θα νιώσεις αυτή την απότομη πτώση. Είναι μια εύκολη λύση για ένα γρήγορο γεύμα μέσα στη μέρα ή ακόμα καλύτερα λίγο πριν την άσκηση για σταθερή ενέργεια. 2. Ρύζι με φακές. Ένας πολύ γνωστός συνδυασμός, αλλά με μεγάλο διατροφικό όφελος. Το ρύζι είναι πλούσιο σε ένα αμινοξύ που λέγεται μεθιονίνη, αλλά του λείπει η λυσίνη. Αντίθετα, οι φακές έχουν άφθονη λυσίνη, αλλά είναι φτωχές σε μεθιονίνη. Και εδώ γίνεται το ενδιαφέρον. Αυτά τα δύο είναι απαραίτητα αμινοξέα. Δηλαδή, ο οργανισμός μας τα χρειάζεται για να φτιάξει πρωτεΐνη, αλλά δεν μπορεί να τα παράγει μόνος του. Όταν όμως τα συνδυάζεις, δημιουργείται μια πλήρης πρωτεΐνη που καλύπτει τις ανάγκες του σώματος. Είναι μια εξαιρετική επιλογή για όσους ακολουθούν χορτοφαγική διατροφή ή απλά θέλουν να ενισχύσουν την πρόσληψη φυτικής πρωτεΐνης. 3. Ντομάτα με ελαιόλαδο. Ένας κλασικός μεσογειακός συνδυασμός που μόνο τυχαίος δεν είναι. Η ντομάτα περιέχει λικοπένιο, ένα ισχυρό αντιοξυδωτικό που προστατεύει τα κύτταρα. Το ελαιόλαδο από την άλλη είναι πλούσιο σε καλά λιπαρά. Και εδώ είναι το σημαντικό. Τα καλά λιπαρά βοηθούν τον οργανισμό να απορροφήσει καλύτερα το λικοπένιο, αλλά και βιταμίνες όπως η α, η d, η ε και η k που υπάρχουν στην ντομάτα. Το αποτέλεσμα, ο οργανισμός αξιοποιεί καλύτερα όλα αυτά τα θρεπτικά συστατικά. Και το καλύτερο είναι ένας συνδυασμός που ήδη χρησιμοποιούμε στην καθημερινή μας κουζίνα και κάνει καλό και στη γεύση και στην υγεία. 4. Κουρκουμάς με μαύρο πιπέρι. Ένας μικρός αλλά πολύ δυνατός συνδυασμός. Ο κουρκουμάς περιέχει κουρκουμίνη, μια ουσία με ισχυρή αντιφλεγμονώδη δράση. Το μαύρο πιπέρι από την άλλη περιέχει πιπερίνη. Και εδώ είναι το εντυπωσιακό. Η πιπερίνη βοηθά τον οργανισμό να απορροφήσει την κουρκουμίνη πολύ πιο αποτελεσματικά, ακόμη και σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό. Το αποτέλεσμα, ένας πολύ δυνατός συνδυασμός που ενισχύει την άμυνα του οργανισμού και βοηθά στην αντιμετώπιση της φλεγμονής. 5. Πράσινα λαχανικά με χυμό λεμονιού. Ένας απλός αλλά πολύ έξυπνος συνδυασμός. Λαχανικά όπως το σπανάκι ή η λαχανίδα περιέχουν φυτικό σίδηρο, ο οποίος όμως δεν απορροφάται εύκολα από τον οργανισμό. Από την άλλη, ο χυμός λεμονιού είναι πλούσιος σε βιταμίνη C. Και εδώ είναι το μυστικό. Η βιταμίνη C βοηθά σημαντικά στην απορρόφηση του φυτικού σιδήρου. Το αποτέλεσμα, ο οργανισμός αξιοποιεί πολύ καλύτερα τον σίδηρο και μειώνεται ο κίνδυνος έλλειψης. Είναι ένας ιδανικός συνδυασμός, ειδικά για όσους ακολουθούν χορτοφαγική διατροφή. 6. Νυφάδες βρώμης με μουροειδή. Ένα πρωινό που συνδυάζει ενέργεια και θρεπτική αξία. Τα μουροειδή είναι πλούσια σε αντιοξυδωτικά και βιταμίνη C. Η βρώμη από την άλλη προσφέρει διαλυτές φυτικές ίνες και υδατάνθρακες που απορροφώνται αργά. Το αποτέλεσμα, σταθερή ενέργεια μέσα στη μέρα, καλύτερη πέψη και αίσθημα κορεσμού που κρατάει. Ένα πρωινό που σε κρατάει χορτάτο, χωρίς απότομες αυξομοιώσεις στην ενέργεια. 7. Μπανάνα με αμυγδαλοβούτυρο. Ένα συνδυασμός που δίνει άμεση αλλά και σταθερή ενέργεια. Η μπανάνα προσφέρει γρήγορους υδατάνθρακες, ιδανικούς για να πάρεις ενέργεια άμεσα. Το αμυγδαλοβούτυρο από την άλλη δίνει καλά λιπαρά
και πρωτεΐνη. Και εδώ είναι το σημαντικό. Τα λιπαρά και η πρωτεΐνη επιβραδύνουν την απορρόφηση των σακχάρων. Το αποτέλεσμα σου προσφέρει ενέργεια χωρίς απότομες αυξήσεις στο σάκχαρο και χωρίς την πτώση που ακολουθεί. Ιδανικό μετά την άσκηση ή για ένα ελαφρύ γεύμα κατά τη διάρκεια της ημέρας. 8. Αβοκάντο με ψωμί ολικής άλεσης. Ένας χορταστικός και πολύ θρεπτικός συνδυασμός. Το ψωμί ολικής άλεσης προσφέρει φυτικές ίνες και σύνθετους υδατάνθρακες που σε κρατούν χορτάτο για περισσότερη ώρα. Το αβοκάντο από την άλλη είναι πλούσιο σε καλά λιπαρά. Και εδώ είναι το σημαντικό. Τα καλά λιπαρά βοηθούν στην καλύτερη απορρόφηση βιταμινών όπως η α, η D, η ε και η K. Το αποτέλεσμα, ένα γεύμα που σε κρατάει χορτάτο, σου δίνει ενέργεια και προσφέρει πολύτιμα θρεπτικά συστατικά, ιδανικό για πρωινό ή για ένα ελαφρύ γεύμα μέσα στη μέρα. 9. Αυγά με σπανάκι. Ένας απλός αλλά πολύ θρεπτικός συνδυασμός. Το σπανάκι είναι πλούσιο σε φυτικό σίδηρο, ο οποίος όμως δεν απορροφάται εύκολα από τον οργανισμό. Τα αυγά από την άλλη προσφέρουν καλά λιπαρά και λεκιθίνη. Και εδώ είναι το σημαντικό. Αυτά βοηθούν στην καλύτερη απορρόφηση του σιδήρου. Το αποτέλεσμα, ένα γεύμα πλούσιο σε πρωτεΐνη, σίδηρο και βιταμίνες. Ιδανικό για να ξεκινήσεις τη μέρα σου ή για να ανακτήσεις ενέργεια μετά από άσκηση. 10. Ρεβίθια με λεμόνι. Ένας απλός συνδυασμός που κάνει μεγάλη διαφορά στη θρεπτική αξία. Τα ρεβίθια περιέχουν φυτικό σίδηρο, ο οποίος όμως δεν απορροφάται εύκολα από τον οργανισμό. Ο χυμός λεμονιού από την άλλη είναι πλούσιος σε βιταμίνη C. Και εδώ είναι το μυστικό. Η βιταμίνη C ενισχύει σημαντικά την απορρόφηση του σιδήρου. Το αποτέλεσμα, ένα φυτικό πιάτο με πολύ μεγαλύτερη διατροφική αξία, ιδανικό για όσους καταναλώνουν λίγο ή καθόλου κρέας. 11. Καρότα με χούμους. Ένα απλό, νόστιμο και πολύ θρεπτικό μικρό γεύμα. Τα καρότα περιέχουν β-καροτένιο, το οποίο ο οργανισμός μετατρέπει σε βιταμίνη Α. Το χούμους, χάρη στο ελαιόλαδο και το σουσάμι που περιέχει, προσφέρει καλά λιπαρά. Και εδώ είναι το σημαντικό. Τα καλά λιπαρά βοηθούν στην καλύτερη απορρόφηση της βιταμίνης Α. Το αποτέλεσμα, ένα μικρό γεύμα χορταστικό, πλούσιο σε θρεπτικά συστατικά και ιδιαίτερο ωφέλιμο για το δέρμα και την όραση. 12. Μαύρη σοκολάτα με μουροειδή. Η μαύρη σοκολάτα είναι πλούσια σε φλαβονοειδή, αντιοξυδωτικά που κάνουν καλό στην καρδιά αλλά και στον εγκέφαλο. Τα μουροειδή, όπως οι φράουλες, τα σμέουρα και τα μύρτιλα, ενισχύουν αυτή τη δράση. Το αποτέλεσμα, ένας συνδυασμός γευστικός και ωφέλιμος ταυτόχρονα. Μπορείς να τον απολαύσεις χωρίς τύψεις και να δώσεις στον οργανισμό σου πολύτιμα αντιοξυδωτικά. 13. Γλυκοπατάτα με κανέλα. Ένας συνδυασμός γλυκός και πολύ χορταστικός. Η γλυκοπατάτα προσφέρει σύνθετους υδατάνθρακες που απελευθερώνουν την ενέργεια σταδιακά μέσα στον οργανισμό. Η κανέλα από την άλλη βοηθά στη σταθεροποίηση των επιπέδων σακχάρου στο αίμα. Το αποτέλεσμα, σταθερή ενέργεια χωρίς απότομες αυξομοιώσεις και χωρίς την κούραση που ακολουθεί. Ένας απολαυστικός συνδυασμός που σε κρατάει χορτάτο για περισσότερη ώρα. Για τις περισσότερες τροφές που αναφέρθηκαν υπάρχουν αναλυτικά βίντεο στο κανάλι μας. Σε περίπτωση που θέλετε να τα δείτε, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους κάτω στην περιγραφή. Στο μεταξύ, πάρτε μια γεύση.